Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ορίσατε στο Αύριο της Υγείας. Η χειρουργική ανωτέρου πεπτικού, τα προβλήματα που έχουν να κάνουν με τον καρκίνο εσωφάγου, στομάχου και όχι μόνο, είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Στο δεύτερο μισό θα δούμε ένα ορθοπαιδικό ζήτημα που είναι η διαδερμική χειρουργική των άνω άκρων. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε ευθύς αμέσως με τον πρώτο μας καλεσμένο για απόψε, που είναι ο Γενικός Χειρουργός, Διευθυντής Χειρουργικής Κλινικής Ανωτέρου Πεπτικού του Ιασό General, ο κύριος Μάνος Ζαχαράκης, ο οποίος φυσικά είναι και επίκουρος καθηγητής του Πανεπιστημίου Imperial College στο Λονδίνο. Καλησπέρα, ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Καλησπέρα σας, κυρία Γιώτη, και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Είναι πολύ τιμητική. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Πριν ξεκινήσουμε έτσι να συζητάμε αυτό το πραγματικά ενδιαφέρον θέμα που έχει να κάνει με τη χειρουργική ανωτέρου πεπτικού, να πούμε ότι ο κύριος Ζαχαράκης έχει την ευγενή καλοσύνη να κάνει μια προσφορά στο νοσοκομείο το οποίο βρίσκεται για μια δωρεάν ιατρική εκτίμηση. Εσείς οι τηλεθεατές βλέπετε το τηλέφωνο και τις μέρες και τις ώρες τη Δευτέρα και τη Τρίτη 6 και 7 Ιουνίου στο τηλέφωνο που βλέπετε 6502-015 καλείτε για μια δωρεάν ιατρική εκτίμηση που έχει να κάνει με τι, κύριε Ζαχαράκη? Ακριβώς, μαζί με τους συνεργάτες μου στο Ιασό General, στην κλινική Ιασό General, έχουμε πρόσφατα δημιουργήσει μια εξειδικευμένη μονάδα χειρουργικής ανωτέρου πεπτικού και στα πλαίσια αυτά λειτουργούν και αντίστοιχα εξωτερικά ιατρεία που απευθύνονται σε ασθενείς ή ανθρώπους που έχουν αντίστοιχα προβλήματα. Και με βάση την οικονομική συγκαιρία και την κατάσταση στην οποία όλοι ζούμε, θα ήταν χαρά μας και τιμή μου ως διευθυντής αυτής της μονάδος να προσφέρουν στους τηλεθεατές τη δυνατότητα να επισκεφθούν τα ιατρεία μας δωρεάν και να εξεταστούν για τυχόν προβλήματα σχετικά με τον εσωφάγο ή το στομάχι ενδεχομένως έχουν. Πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, αυτά είναι τα στοιχεία στα οποία επικοινωνείτε από τώρα. Τα βλέπετε, θα δείτε την κάρτα και στην συνέχεια της εκπομπής αρκετές φορές. Πάμε εμείς λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε να μας πείτε λιγάκι τι είναι οι παθήσεις χειρουργικής ανωτέρου πεπτικού, όταν λέμε, τι εννοούμε, ποια σημεία του σώματος περιλαμβάνει? Μάλιστα. Η χειρουργική του ανωτέρου πεπτικού είναι μια εξειδίκευση της γενικής χειρουργικής που έχει να κάνει με τη χειρουργική αντιμετώπιση παθήσεων του ισοφάγου και του στομάχου. Τόσο καλοήθεις παθήσεις όσο και νοπλασίες, δηλαδή όγκων τόσο του ισοφάγου όσο και του στομάχου. Πλέον στον δυτικό κόσμο υπάρχει μια τάση παθής συγκεκριμένων οργάνων να αντιμετωπίζονται από συγκεκριμένους χειρουργούς που είναι εξειδικευμένοι πάνω στα νοσήματα αυτά. Και στα πλαίσια αυτά, πλέον η χειρουργική του ανωτέρου πεπτικού αποτελεί μια ξεχωριστή αυτόνομη οντότητα της γενικής χειρουργικής. Πολύ ωραία. Θέλετε λιγάκι να πούμε αναλυτικά ποιες είναι αυτές οι παθήσεις, έτσι λιγάκι, τα είπατε λίγο επιγραμματικά, ναι, να πούμε λίγο λοιπόν αναλυτικά, όταν λέμε παθήσεις που έχουν να κάνουν με προβλήματα στο ανώτερο πεπτικό σύστημα, ποιες είναι αυτές? Κύριο αντικείμενο, όπως ανέφερα, είναι οι νοπλασίες, οι όγκοι δηλαδή είτε του ισοφάγου είτε του στομάχου. Σωστά. Αλλά και πλειάδα γνωστών καλοηθών παθήσεων, όπως η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, οι διαφραγματοκύλες, τα εκολπώματα και η αχαλασία του ισοφάγου. Μάλιστα, αυτά λοιπόν, έτσι. Μάλιστα. Αυτό που συναντάμε πιο συχνά σε έναν ασθενή, ποιο είναι, αν θα έπρεπε έτσι να πούμε δύο λόγια, δηλαδή τι είναι αυτό που συμβαίνει περισσότερο ως πάθηση ή ως νόσος σε έναν ασθενή? Δεν υπάρχει κάποιο από αυτά τα νοσήματα τα οποία τα συναντάμε πιο συχνά. Όσον αφορά τις κακοήθειες, συνηθέστερα συναντάμε κακοήθειες του στομάχου σε σχέση με τον ισοφάγο. Και όσον αφορά τις καλοήθειες παθήσεις, η πιο συχνή πάθηση ασθενών που φτάνουν τελικά στα ιατρεία μας είναι η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Μάλιστα, αυτό είναι το πιο σύνηθες, έτσι? Είναι το πιο σύνηθες, μάλιστα. Και σε όλες τις ηλικίες, και σε άνδρες και σε γυναίκες? Η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση μπορεί να ξεκινήσει από τη βρεφική ηλικία μέχρι την τρίτη ηλικία. Έχει ευρία γκάμα, ακριβώς. Απασχολεί και τα δύο φύλλα με την ίδια συχνότητα, και τους άντρες και τις γυναίκες. Ωραία. Το είπα και στην εκπομπή ότι είσαστε σε ένα πανεπιστήμιο στο εξωτερικό και επίκουρος καθηγητής. Επειδή λοιπόν πολλά χρόνια ζούσατε εκεί, θέλετε λιγάκι να μας πείτε όσον αφορά τη δική σας εμπειρία, τι είναι αυτό που έχει έτσι μια διαφορετικότητα όσον αφορά την Ελλάδα και την Αγγλία, όσον αφορά την χειρουργική αντιμετώπιση αυτών των παθήσεων? Μάλιστα. Όπως αναφέρατε, μετά το πέρας ειδικότητάς μου, είχα την ευκαιρία να εξειδικευτώ στη χειρουργική του ανωτέρου πεπτικού στο νοσοκομείο Σεν Μέρις του Λονδίνου, όπου τα τελευταία 4 χρόνια είχα την τιμή να ασκώ τη συγκεκριμένη χειρουργία από τη θέση του διευθυντή, σε μια κλινική που αποτελούσε σημείο αναφοράς για όλα τα νοσοκομεία του βορειοδυτικού Λονδίνου σε ό,τι αφορά τη χειρουργική του ανωτέρου πεπτικού και κάλυπτε ένα πληθυσμό περίπου 7,5 εκατομμυρίων. Ταυτόχρονα ασκούσα τα ακαδημαϊκά μου καθήκοντα, όπως αναφέρατε, ως επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Imperial College του Λονδίνου. Τώρα, όσον αφορά τις διαφορές και τι διαφορετικό υπάρχει στο εξωτερικό, θα ήθελα να επικεντρωθώ στο θέμα του καρκίνου του ανωτέρου πεπτικού. Εκεί είναι οι πιο πολλές διαφορές, εκεί εντοπίζονται όσον αφορά σε σχέση με την Ελλάδα? Θα σας πω τις διαφορές όσον αφορά την αντιμετώπιση αυτών των πραγμάτων στο εξωτερικό. Τουλάχιστον έτσι, με τον τρόπο που εγώ τα βίωσα εκεί.
Ο ισοφαγογαστρικός καρκίνος, είτε αυτός αφορά τον ισοφάγο είτε αφορά το στομάχι, είναι πολύ επιθετικός, αλλά όχι τόσο σπάνιος. Καθώς σε παγκόσμια κλίμακα είναι ο 8ος πιο συχνός καρκίνος και μάλιστα τα τελευταία χρόνια η συχνότητά του αυξάνεται ραγδαία. Λόγω όμως της δυσκολίας ανατομικής θέσης αυτών των καρκίνων και της πολυπλοκότητας των επεμβάσεων οι οποίοι συνοδεύουν την αντιμετώπιση τους, πλέον η αντιμετώπιση αυτών των ασθενών στο εξωτερικό γίνεται μόνο σε εξειδικευμένα κέντρα, από εξειδικευμένους ιατρούς, έτσι ώστε να πετυχαίνουν τα καλύτερα αποτελέσματα για τον ασθενή με τον υψηλότερο βαθμό ασφάλειας. Επιπλέον, επειδή το πλάνο θεραπείας για κάθε ασθενή πλέον εξατομικεύεται, καθώς πλην της χειρουργικής θεραπείας που είναι το κύριο μέσο αντιμετώπισης, η πλειονότητα αυτών των ασθενών θα λάβουν ή τη χημειοθεραπεία πριν ή μετά την επέμβαση και σε κάποιους ασθενείς ακτινοθεραπεία. Για τον λόγο αυτό, πλέον στο εξωτερικό, τουλάχιστον στη Μεγάλη Βρετανία, όπου ξόδεψα τα τελευταία χρόνια της ζωής μου, όλα τα αντίστοιχα περιστατικά γίνονται αντικείμενο συζήτησης σε εξειδικευμένα ογκολογικά συμβούλια, παρουσία ιατρών και άλλων ειδικοτήτων, όπως για παραδείγματι γαστρολόγων, ογκολόγων, ακολουθούνται συγκεκριμένα πρωτόκολλα θεραπείας, έτσι ώστε να λαμβάνεται η καλύτερη δυνατή απόφαση για τον κάθε ασθενή ξεχωριστά. Δηλαδή, εξατομικεύεται το πλάνο θεραπείας για τον κάθε ασθενή. Μάλιστα. Αν θέλουμε να πούμε στη σχέση με το εξωτερικό, όσον αφορά την αντιμετώπιση του καρκίνου του ισοφάγου και του στομάχου, τι πρέπει να γνωρίζουν οι ασθενείς με αυτό το πρόβλημα? Όλοι οι ασθενείς με καρκίνο του ισοφάγου ή του στομάχου που δεν εμφανίζουν απομακρυσμένες μεταστάσεις ή περιτονεϊκές εμφυτεύσεις, όσοι έχουν δηλαδή εντοπισμένη νόσο στα όργανα αυτά, είναι αυτομάτως υποψήφιοι για χειρουργική επέμβαση με σκοπό την ίαση. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό και θέλω να αναφέρω είναι ότι ο καρκίνος ή του ισοφάγου του στομάχου είναι πολύ επιθετικός, διωθεί τους πέριξ ιστούς και δίνει λεμφαδενικές μεταστάσεις σε ένα υψηλό ποσοστό, περίπου 75%. Ως εκ τούτου, προκειμένου να επιτύχουμε την ίαση, πρέπει να κάνουμε αυτό που λέμε ριζική εξαίρεση του όγκου με εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό τόσο στην ανοκυλία, σε περιπτώσεις όγκων του στομάχου, όσο και εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό και στο θώρακα σε περιπτώσεις όγκων του ισοφάγου. Αυτό που θέλω να υπογραμμίσω είναι ότι η χειρουργική εκτομή αυτών των όγκων με τη μορφή της απλής γαστρεκτομής ή ισοφαγεκτομής, όταν αυτή δεν συνοδεύεται με εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό, αποτελεί μη επαρκή χειρουργική αντιμετώπιση. Σε περιπτώσεις που κάνουμε, όπως σας είπα, ριζική εκτομή των όγκων αυτών με εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό, τότε το ποσοστό πενταετούς επιβίωσης των ασθενών αυτών και πρακτικά ίασης, γιατί μετά την πενταετία στην ιατρική μιλάμε για ίαση, μπορεί να υπερβαίνει το 50%, ενώ στις περιπτώσεις έγκαιρης διάγνωσης της νόσου, το ποσοστό αυτό μπορεί να αγγίξει ακόμα και το 70%. Αυτό θέλω να είναι και το μήνυμα προς τους τηλεθεατές σας, ότι στις μέρες μας ο καρκίνος του ισοφάγου και του στομάχου είναι μία νόσος που σε πολλές περιπτώσεις πραγματικά μπορούμε να επιτύχουμε ίαση. Μάλιστα, οπότε πρέπει να είναι αισιόδοξοι οι ασθενείς ότι θα έχουν μια πολύ καλή πορεία και με χημειοθεραπείες και όλα τα σχετικά και ότι η πορεία τους θα εξελιχθεί πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Όπως σας είπα, ναι. Για κάθε ασθενή το πλάνο θεραπείας είναι τελείως συγκεκριμένο. Ακριβώς. Κάποιοι ασθενείς μπορεί να χρειαστούν χημειοθεραπεία, κάποιοι μπορεί να μην χρειαστούν καθόλου. Είναι εξατομικευμένη ιατρική, λέμε πάντα, έτσι. Ακριβώς. Αλλά πέραν της χημειοθεραπείας, όπως αναφέρατε, το κύριο μέσο αντιμετώπισης είναι η χειρουργική θεραπεία. Και αυτό που θέλω να τονίσω και συνεχώς υπογραμμίζω είναι ότι πρέπει να συνοδεύεται με εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό. Σε αυτή την περίπτωση είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομβικό σημείο. Ακριβώς. Και με αυτόν τον τρόπο είναι που μπορούμε να επιτύχουμε τα αποτελέσματα και τα νούμερα τα οποία σας ανέφερα προηγουμένως. Αν θέλουμε λιγάκι να σκιαγραφίσουμε, όλο κάνω σαρδάμ. Λοιπόν, να σκιαγραφίσουμε ποιοι ασθενείς μπορούν να χειρουργηθούν και τι μπορούν να προσδοκούν από τα χειρουργεία, τι θα λέγαμε? Είναι αυτό που σας ανέφερα πριν, ότι όλοι οι ασθενείς, μιλάμε για ασθενείς με κακοήθεια, έτσι. Κάθε ασθενής ο οποίος έχει εντοπισμένη νόσο, δηλαδή δεν εμφανίζει μεταστάσεις, είτε απομακρυσμένες, όπως για παράδειγμα μεταστάσεις στο ύπαρ, μεταστάσεις στους πνεύμονες, ή ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν περιτονεϊκές εμφυτεύσεις. Περιτονεϊκές εμφυτεύσεις για τον κόσμο που ενδεχομένως δεν θα γνωρίζει. Αυτό ήθελα να πω, να το εξηγήσουμε λιγάκι τι σημαίνει. Μάλιστα. Είναι μικρές μεταστάσεις μέσα στην περιτονεϊκή κοιλότητα, στο περιτόνιο, στο κάλυμα της κοιλίας. Το οποίο εμφανίζεται σε ένα ποσοστό περίπου 3 με 5%. Μικρό, ίσως αμεληταίο. Ναι, είναι μικρό, αλλά δεν πάβει να είναι ένα ποσοστό. Το θέμα και αυτό που είναι το σημαντικό είναι ότι εφόσον ο ασθενής δεν εμφανίζει είτε μεταστάσεις είτε περιτονεϊκές εμφυτεύσεις, είναι αυτομάτως υποψήφιος
για χειρουργική επέμβαση με σκοπό την ίαση, όπως σας ανέφερα πριν. Μάλιστα. Και είπατε και πριν ότι είναι σημαντικός ο λιμφαδενικός καθαρισμός. Ακριβώς. Ο σκοπός ναι. και το νόημα της ογκολογικής χειρουργικής είναι όταν χειρουργούσουμε τον ασθενή, μετά το πέρας του χειρουργείου να μην μείνει ίχνος ορατού, αν μη τι άλλο, καρκίνου πίσω. Γι' αυτό το λόγο και οι ασθενείς που δυστυχώς έχουν εμφανίσει μεταστάσεις, δυστυχώς δεν είναι υποψήφιοι για χειρουργείο. Δεν τους χειρουργούμε δηλαδή. Θα ακολουθήσουν άλλους τρόπους θεραπείας, οι οποίες είναι συνήθως χημειοθεραπεία, ακτινοβολίες κτλ. Α, ναι, δηλαδή εξ αρχής αποφασίζετε να μην χειρουργήσετε το περιστατικό, Ακριβώς. Μάλιστα. Γιατί δεν προσδίδει τίποτα στην επιβίωσή τους. Πόσο σημαντική είναι η έγκαιρη διάγνωση στις περιπτώσεις και στα συμπτώματα σε αυτές τις περιπτώσεις και τι συμπτώματα πρέπει να οδηγήσουν τον ασθενή στον γιατρό? Η έγκαιρη διάγνωση, κυρία Γιώτη, πραγματικά σώζει ζωές στην περίπτωση αυτή. Όπως ανέφερα, σε περιπτώσεις έγκαιρης διάγνωσης, το ποσοστό πενταετής επιβίωσης, αφού ακολουθήσει φυσικά μια σωστή θεραπεία και ένα καλής ποιότητας χειρουργείο, το ποσοστό πενταετής επιβίωσης μπορεί να φτάσει ακόμα και το 70%. Πολύ υψηλό. Δηλαδή, ουσιαστικά μιλάμε για πλήρη ίαση και μακροβιότητα. Ακριβώς. Τώρα, όσον αφορά τα συμπτώματα τα οποία με ρωτήσατε, θα σας αναφέρω ότι πρόσφατα στη Μεγάλη Βρετανία έγινε μια διαφημιστική καμπάνια υπέρ της έγκαιρης διάγνωσης του καρκίνου του ισοφάγου και του στομάχου και στα πλαίσια αυτής της καμπάνιας καλούσαν να επισκεφτούν τον γιατρό τους όσοι, όχι δεν θα πω ασθενείς, όσοι άνθρωποι είχαν ηλικία άνω των 50 ετών και παρουσίαζαν αυτό που ονομάζουμε πισωθερισμικό καύσος, τις καούρες δηλαδή που λέει ο κόσμος, καθημερινά για διάστημα άνω των 3 εβδομάδων και επίσης ασθενείς οι οποίοι εμφανίζουν δυσφαγία, δηλαδή δυσκολία στην κατάπωση τροφής. Γιατί στο ανέφερα αυτό? Γιατί αυτά είναι τα δύο κύρια ενοχλήματα τα οποία πρέπει να οδηγήσουν κάποιον να τον κάνουν υποψιαστή και να πάει στο γιατρό του. Ακριβώς. Βέβαια, υπάρχουν και άλλα λιγότερο τυπικά ενοχλήματα, όπως είναι η απώλεια βάρους, ο πρόωρος κορεσμός, το φούσκωμα δηλαδή μετά τη λήψη τροφής. Ή το χρόνιο άλγος στην περιοχή του επιγαστρίου, την περιοχή του στομάχου. Βέβαια, αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι δεν σημαίνει ότι όποιος έχει κάποια αυτά τα ενοχλήματα έχει και καρκίνο. Έτσι, προς το να μην τρομάξουμε τους τηλεθεατές χωρίς λόγο. Έτσι, τις περισσότερες περιπτώσεις δεν συμβαίνει ή δεν σημαίνει κάτι σημαντικό. Παρά τα αυτά, αν σε κάποιες περιπτώσεις υποκρύπτεται κακοήθεια, αυτό είναι καλό τότε να το ανακαλύψουμε νωρίς, γιατί όταν το διαγιγνώσκεται σε αρχικά στάδια, τότε οι πιθανότητες πλήρους θεραπείας, όπως συζητήσαμε και πριν, είναι εξαιρετικά αυξημένες. 70% φτάνει περίπου το ποσοστό, έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Στο σημείο αυτό, να ξαναδούμε την κάρτα με τα στοιχεία επικοινωνίας για τους τηλεθεατές που θέλουν να επικοινωνήσουν με το νοσοκομείο στο οποίο βρίσκεται ο κύριος Ζαχαράκης. Τα βλέπουμε τώρα στην οθόνη. Να καλείτε λοιπόν τη Δευτέρα, να καλέσετε εφόσον επιθυμείτε τη Δευτέρα και τη Τρίτη 6 και 7 Ιουνίου αντίστοιχα σε αυτό το τηλέφωνο, έτσι ώστε να έχετε μια δωρεάν ιατρική εκτίμηση από τον κύριο Ζαχαράκη και το επιτελείο του σχετικά με προβλήματα του ανωτέρου πεπτικού. Ωραία. Να πούμε λοιπόν συσχέτιση ανάμεσα στον τρόπο ζωής και την πιθανότητα εμφάνισης κάποιου όγκου, είτε στον ισοφάγο είτε στο στομάχι. Δηλαδή, μπορεί κάποιος με κάποια πράγματα που θα ακολουθήσει, είτε είναι διατροφή είτε είναι κάτι άλλο, να αποφύγει πιθανή εμφάνιση κάποιου όγκου στο καρκίνο ή στον ισοφάγο, ή αυτό δεν έχει καμία σχέση, κανένα ρόλο δεν παίζει? Σαφέστατα υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να κάνουμε προκειμένου να ελαττώσουμε την πιθανότητα εκδήλωσης ισοφαγογαστρικού καρκίνου. Αρκεί να σας αναφέρω ότι το κάπνισμα, παραδείγματι. Αυτό το κάπνισμα σε όλες τις εκπομπές φέτος ενοχοποιείται για όλα. Είναι τρομερό από την αρχή της χρονιάς. Ό,τι λέμε έχει να κάνει με το κάπνισμα. Πραγματικά. Είναι πραγματικότητα όμως. Εγώ θα αναφερθώ τουλάχιστον στο δικό μου κομμάτι ότι ενοχοποιείται για το 20% των περιπτώσεων καρκίνου στομάχου και για το 70% των περιπτώσεων καρκίνου του ισοφάγου. Ανάλογη μάλιστα αιτιολογική σχέτιση υπάρχει και με την υπέρμετρη κατανάλωση αλκοόλ, το αυξημένο σωματικό βάρος, καθώς επίσης με τη δίαιτα υψηλής αλάτι. Έτσι, απαντώ στην ερώτησή σας. Θα πω ότι... εμφάνιση καρκίνου ισοφάγου και στομάχου, Μάλιστα. Έτσι, απαντώ στην ερώτησή σας, θα πω ότι η διακοπή του καπνίσματος, η ορθολογική κατανάλωση αλκοόλ και αυτό που τελικά ονομάζουμε υγιεινό τρόπο ζωής, δηλαδή με διατήρηση του φυσιολογικού σωματικού μας βάρους, με άσκηση και με μια ισορροπημένη δίαιτα, δεν μπορούμε να μηδενίσουμε, αλλά μη τι άλλο μπορούμε να ελαχιστοποιήσουμε κατά το δυνατόν την πιθανότητα να εκδηλώσουμε μια τέτοια νόσο. Αν θέλουμε να καταγράψουμε ποσοστά και ηλικίες, δηλαδή θα λέγαμε από την ηλικία των 25, των 30, των 40, σε ποιες ηλικίες εμφανίζεται πιο συχνά ο καρκίνος στο στομάχι ή στον ισοφάγο? Η αλήθεια είναι ότι ο καρκίνος του ανωτέρου πεπτικού εμφανίζεται συνήθως σε ηλικίες άνω των 50.
Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι και στις μικρότερες ηλικίες είμαστε ασφαλείς. Δεν μπορούμε να το συναντήσουμε έτσι. Δυστυχώς, και το λέω δυστυχώς έτσι με λύπη, όσο περνάνε τα χρόνια, δυστυχώς το μέσο όρος ηλικίας των ασθενών μας ελαττώνεται και έχουμε και περιπτώσεις ασθενών οι οποίοι πραγματικά έχουν πάρα πολύ νεαρή ηλικία, όπως καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Έτσι θα έλεγα, δεν υπάρχει κάποιο όριο ηλικίας μέχρι το οποίο είμαστε ασφαλείς και από εκεί πέρα πρέπει να ανησυχούμε να αλλάξουμε έναν τρόπο ζωής. Καλό είναι να ακολουθούμε έναν υγιεινό, ορθολογικό τρόπο ζωής από νεαρή ηλικία, έτσι ώστε να ελεγχιστοποιήσουμε την πιθανότητα ανάπτυξης καρκίνου, προκειμένου για τη συζήτησή μας ισοφάγου ή στομάχου, αλλά και πολλών άλλων νοσημάτων. Έτσι. Καλά, σαφέστατα ένας υγιεινός τρόπος ζωής βοηθάει πάντα σε όλη μας την πορεία της ζωής και γενικά να μην αναπτύσσουμε καμία νόσο. Αναφερθήκατε πριν στη γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Έτσι. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια, έτσι πολύ απλά, αν και εντάξει το ξέρουμε οι περισσότεροι τι είναι η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση και κυρίως πώς εσείς, με ποια μέθοδο και με ποιο τρόπο το αντιμετωπίζετε χειρουργικά. Μάλιστα. Η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση είναι μια παθολογική κατάσταση για την οποία περιεχόμενο του στομάχου παλινδρομεί, γυρνάει δηλαδή με απλά λόγια, πίσω στον ισοφάγο. Καθώς το περιεχόμενο του στομάχου είναι έντονα όξινο, προκειμένου να γίνει την πέψη των τροφών, αυτή η παλινδρόμηση εκλαμβάνεται ως επιτοπλίστων από τον ασθενή με το αίσθημα πισωσθενικού καύσου. Τις καούρες δηλαδή, τις οποίες. Την αισθάνεται έντονα μια καούρα, ένα κάψιμο στο στομάχι, αυτό το κλασικό που λένε περισσότεροι. Ακριβώς, μάλιστα. Το οποίο όμως σε περιπτώσεις βαριάς παλινδρόμησης μπορεί να είναι έντονα βασανιστικό για τον ασθενή και να επηρεάσει σημαντικά την ποιότητα ζωής του. Μάλιστα, αξίζει να αναφέρω ότι σε περιπτώσεις χρόνιας παλινδρόμησης μπορεί να έχουμε και την εκδήλωση του φαινομένου που ονομάζεται ισοφάγος Μπάρετ, το οποίο είναι μια προκαρκινωματώδη κατάσταση λόγω της εντερικής μεταπλασίας του βλενογόνου του ισοφάγου, αποτέλεσμα της χρόνιας έκθεσης στα γαστρικά οξέα. Έτσι, δηλαδή, μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι πιο σημαντικό και πιο σοβαρό, και πιο σοβαρό από το ότι έχω απλά καούρες και δεν μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Η διάγνωση σε αυτή την περίπτωση τίθεται από τον γαστρεντερολόγο, αναφέρουμε στη γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, τίθεται από τον γαστρεντερολόγο με ενδοσκόπηση και επιβεβαιώνεται με μια ειδική εξέταση που ονομάζεται πεχαμετρία, με την οποία μπορούμε και κάνουμε συνεχή καταγραφή της έκθεσης του ισοφάγου στα οξέα του στομάχου όλο το 24ωρο. Αφού τεθεί η διάγνωση, η θεραπεία αρχικά είναι συντηρητική, με χορήγηση φαρμάκων τα οποία καταστέλουν τα οξέα του στομάχου, αλλά σε περιπτώσεις που παραμένει η συμπτωματολογία παρά την χορήγηση φαρμακευτικής αγωγής ή σε περιπτώσεις ισοφάγου Μπάρετ, όπως σας ανέφερα προηγουμένως. Μας είπατε τι είναι, έτσι. Μάλιστα. Τότε η παλινδρόμηση πρέπει να αντιμετωπίζεται χειρουργικά. Αντιμετωπίζετε εσείς με τη δική σας πείρα έτσι στα περιστατικά, όταν δηλαδή λέτε σε έναν ασθενή ότι είσαι αυτό και πρέπει να χειρουργηθείς κτλ. Προχωράει? Ξέρετε, δεν υπάρχει κανείς άνθρωπος που να θέλει να χειρουργηθεί, έτσι. Σωστό. Κανείς δεν μπαίνει με χαρά λοιπόν στο χειρουργείο, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Πάντα το χειρουργείο είναι και πρέπει να είναι μονόδρομος για τον ασθενή. Πάντως, ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις, αυτό που χειρουργούμε ποιότητα ζωής. Δηλαδή, τελικά ο ασθενής που θα έρθει σε εμάς και θα ζητήσει χειρουργείο είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πλέον δεν αντέχει τα συμπτώματά του, δηλαδή δεν έχει ποιότητα ζωής. Καταλάβατε. Πολύ έντονες ενοχλήσεις, πόνους και όλα τα σχετικά. Ακριβώς. Καούρες, δεν μπορούν να κοιμηθούν το βράδυ κτλ. Παρά τη χορήγηση φαρμάκων. Παρά τη χορήγηση. Ναι. Ολοκληρώστε και θα ρωτήσουμε κάτι άλλο. Συνεχίστε αν θέλετε να πείτε επιπλέον για την γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Αυτό έλεγα για τη χειρουργική θεραπεία, ότι επιτυχάνεται με αυτό που ονομάζουμε θολοπτύχωση, που είναι μια χειρουργική επέμβαση με την οποία επί της ουσίας χρησιμοποιούμε τμήμα του στομάχου προκειμένου να δημιουργήσουμε ένα βαλβιδικό μηχανισμό, η οποία αποτρέπει την παλινδρόμηση γαστρικών οξέων στον ισοφάγο. Αυτή είναι μια πάρα πολύ ασφαλής επέμβαση. Γίνεται λαπαροσκοπικά με 4 μικρές τομές, μικρότερες του ενός εκατοστού. Και οι ασθενείς εξέρχονται από το νοσοκομείο μετά από 24 μόνο ώρες και πλήρως απαλλαγμένοι από τα συμπτώματά τους. Δηλαδή, μετά το χειρουργείο δεν χρειάζεται να ξαναπάρουν αντιόξινα ή φάρμακα τα οποία καταστέλνουν. Πολύ σημαντικό. Και ουσιαστικά μιλάμε για ημερήσια νοσηλεία, έτσι. One day clinic, ουσιαστικά για ένα 24ωρο. Ακριβώς, ένα 24ωρο. Η μεγάλη πλειοψηφία μη τι άλλο των ασθενών. Έτσι. Δηλαδή, σπανίως θα χρειαστεί να κρατήσουμε ένα ασθενή για δεύτερη μέρα στο νοσοκομείο. Πολύ σημαντικό, γιατί αυτό έχει να κάνει με τα νοσήλια, με τα γενικότερα έξοδα, με την ταλαιπωρία του. Με την επιστροφή στην εργασία του. Την αποκατάστασή του να γυρίσει στις δραστηριότητές του. Η αποκατάσταση είναι ταχεία. Είναι ταχύτατη. Επειδή επιβάσεις αυτές γίνονται λαπαροσκοπικά, ο ασθενής υπολογίζουμε ότι μετά από 5, 6, 7 ημέρες θα έχει επιστρέψει πλήρως στο εργασιακό και κοινωνικό του περιβάλλον. Προτιμάτε, όπως είπατε, τη λαπαροσκοπική μέθοδο, έτσι. Δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάτε. Όχι στις μέρες μας. Όχι στις μέρες μας, σωστό. Η παλινδρόμηση σχετίζεται με την ύπαρξη διαφραγματοκύλης.
Όπως σας ανέφερα πριν, στο σημείο μετάπτωσης του ισοφάγου προς το στομάχι υπάρχει μια βαλβίδα, ένας φυκτήρας δηλαδή, ο οποίος ενώ επιτρέπει τις τροφές να προχωρούν από τον ισοφάγο στο στομάχι, ταυτόχρονα τις εμποδίζει να επιστρέφουν προς τα πίσω. Όταν αυτή η βαλβίδα δεν κλείνει επαρκώς, τότε έχουμε το φαινόμενο της παλινδρόμησης, όπως συζητήσαμε πριν. Ναι, που το είπαμε. Λοιπόν, το πιο συχνό αίτιο ίσως για γαστροφαγικής παλινδρόμησης είναι μια δυσλειτουργία του στομάχου, η οποία ονομάζεται διαφραγματοκύλη, όπως πολύ σωστά αναφέρατε. Τι συμβαίνει τότε? Στη διαφραγματοκύλη τμήμα του στομάχου εισέρχεται πάνω από το διάφραγμα, δηλαδή εισέρχεται μέσα στην θωρακική κοιλότητα. Μάλιστα υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να έχουμε και πλήρη μετάπτωση του στομάχου μέσα στο θώρακα, αυτό που ονομάζουμε ενδοθωρακική κύλη. Η πλειονότητα λοιπόν των ασθενών με διαφραγματοκύλη, όπως αναφέρατε, πάσχουν και από γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Ταυτόχρονα, έτσι. Ακριβώς. Και πώς το αντιμετωπίζετε αυτό σαν νόσημα που είναι ταυτόχρονα, είπαμε, η διαφραγματοκύλη με την παλινδρόμηση? Η χειρουργική θεραπεία σε αυτές τις περιπτώσεις περιλαμβάνει, πέρα από τη θολοπτύχωση, την οποία σας ανέφερα πριν, περιλαμβάνει πλήρη ανάταξη του στομάχου μέσα στην περιτονική κοιλότητα. Δηλαδή, ξαναβάζουμε, να το πω με απλά λόγια, το στομάχι πίσω στη θέση του, πίσω στην κοιλία, ακριβώς. Και ταυτόχρονα κλείνουμε το θωρακικό χάσμα με τοποθέτηση πλέγματος, έτσι ώστε να μηδενίσουμε την πιθανότητα να υποτροπιάσει αυτή η κατάσταση στο μέλλον. Πάντως και η επέμβαση αυτή, όσον αφορά τις διαφραγματοκύλες, γίνεται λαπαροσκοπικά, είναι απόλυτα ασφαλής και οι ασθενείς χρειάζεται να μείνουν μόνο 1 ή 2 βράδια στο νοσοκομείο πριν εξέλθουν στο σπίτι τους. Οπότε αυτά, μιας και μας τα αναφέρατε, είναι τα πλεονεκτήματα της λαπαροσκοπικής χειρουργικής σε σχέση με άλλες μεθόδους, έτσι? Υπάρχουν και άλλα, θέλετε να πείτε και άλλα? Για τη λαπαροσκοπική χειρουργική, νομίζω μπορούμε να μιλάμε για μέρες, όχι μόνο εγώ, όλοι οι συνάδελφοι μου χειρουργοί. Είστε οπαδός, έτσι? Όχι εσείς, ενώ η νεότερη γενιά, ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει, προτιμά τη λαπαροσκοπική οδό. Ακριβώς. Και ξέρετε, δεν είναι ότι το προτιμάνε οι χειρουργοί, το προτιμάνε οι ασθενείς. Είναι καλό για τον ασθενή. Το θέμα δεν είναι τι θέλει ο χειρουργός, το θέμα είναι τι είναι καλό για τον ασθενή. Τι εξυπηρετεί τον ασθενή στην αποκατάσταση και όλα τα σχετικά. Κύριε Γιώτη, η λαπαροσκοπική χειρουργική υπήρξε η επανάσταση της χειρουργικής στον 20ο αιώνα. Μας έδωσε τη δυνατότητα να χειρουργούμε μέσω μικροσκοπικών οπών μικρότερου στον έως εκατοστού. Και μέσω μιας κάμερας να μεταφέρει το χειρουργικό μας πεδίο σε ένα σημείο οθόνη, σε ένα monitor με μεγέθυνση τουλάχιστον 10 φορές μεγαλύτερου του πραγματικού μεγέθους. Αυτό πλέον μας έδωσε τη δυνατότητα, μας δίνει τη δυνατότητα να εκτελούμε πολύπλοκες επεμβάσεις με εξαιρετική ακρίβεια, ανέμακτα και με ελάχιστο μεταχειρητικό πόνο για τους ασθενείς, οι οποίοι πλέον εξέρχονται του νοσοκομείου ταχύτατα και επιστρέφουν πάρα πολύ γρήγορα στις καθημερινές τους δραστηριότητες και στην εργασία τους. Για να σας φέρω ένα παράδειγμα, γίνει κατανοητό, όλες αυτές οι επεμβάσεις, αυτές που σας ανέφερα, που μιλήσαμε για διαφραγματοκύλη, παλινδρόμηση, καρκίνος ισοφάγου, όλα αυτά. Όχι καρκίνος ισοφάγου, γιατί είναι πιο μεγάλο το χειρουργείο. Αλλά για την παλινδρόμηση, την οποία αναφέραμε, όπου οι ασθενείς χρειάζεται να μείνουν 24 με 48 ώρες στο νοσοκομείο, με τη λαπαροσκοπική μέθοδο, αν αυτή η εγχείρηση γίνει με την παλαιά κλασική ανοιχτή μέθοδο, οι ασθενείς θα χρειαστεί να μείνουν στο νοσοκομείο τουλάχιστον 5 με 7 ημέρες. Οπότε νομίζω αντιλαμβάνεστε το μέγεθος του πλεονεκτήματος. Ακριβώς. Και έχει να κάνει με όλη αυτή την μεσορία γεγονότα, εν πάση περιπτώσει. Είπαμε, τα νοσήλια, από τα χρήματα, από την αποκατάσταση, τα πάντα. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Και η ταλαιπωρία του. Το κύριο είναι η ταλαιπωρία του ασθενούς. Πόσο σημαντική είναι η εξειδίκευση στην ιατρική και συγκεκριμένα στην χειρουργική, στην εποχή που ζούμε, που ζητείται η απόλυτη εξειδίκευση κάπου σε έναν χειρουργό? Μάλιστα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα τελευταία χρόνια δίνεται όλο και περισσότερο έμφαση στην ασφάλεια των ασθενών και στην ποιότητα των παρεχομένων υπηρεσιών υγείας. Επίσης, είναι γνωστό ότι ένας χειρουργός, επί παραδείγματι, όσο περισσότερο εκπαιδευμένος είναι σε ένα γνωστικό αντικείμενο και όσο περισσότερες συγκεκριμένες επεμβάσεις έχει πραγματοποιήσει, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματα για τον ασθενή του και τόσο είναι μικρότερη πιθανότητα να συμβούν επιπλοκές. Και αναφέρουμε σε ουσιαστική εκπαίδευση και όχι εξειδικεύση του 1 μηνός ή των 2-3 εβδομάδων. Στη Μεγάλη Βρετανία, τουλάχιστον από τότε που εφαρμόσει η εξειδίκευση στη γενική χειρουργική τα τελευταία 10 χρόνια, έχει βρεθεί ότι έχουν βελτιωθεί κατά πολύ τα αποτελέσματα των ασθενών, τόσο όσον αφορά την ισχυρότητα, την πιθανότητα δηλαδή να αναπτύξουν με απλά λόγια κάποια επιλογή ασθενείς, όσο και τη μακροχρόνια επιβίωση των ασθενών σε περιπτώσεις ασθενών που χειρουργούνται για καρκίνο. Έχει διπλό ρόλο λοιπόν αυτό, έτσι. Ακριβώς. Και για τη μακροβιότητα, αλλά και για τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Ακριβώς. Και είναι αυτό που λένε οι Βρετανοί και για το short term, δηλαδή ο ασθενής να πάει γρήγορα σπίτι του, χωρίς προβλήματα, χωρίς επιλογές, και για το long term, δηλαδή να έχει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα στο μέλλον, ειδικά σε περιπτώσεις που μιλάμε για χειρουργό με καρκίνο και θέλουμε την καλύτερη δυνατή επιβίωση των ασθενών. Αυτή, δηλαδή, επιγραμματικά θα έλεγα ότι αυτή η τάση προς την απόλυτη εξειδίκευση είναι προς το συμφέρον του ασθενούς.
Και αν ζητάτε τη γνώμη μου, είναι κάτι που στο μέλλον δεν θα αλλάξει και ούτε πρέπει να αλλάξει. Έτσι. Επειδή σιγά σιγά ολοκληρώνουμε, να δούμε έτσι για μια τελευταία φορά την κάρτα με τα στοιχεία εκείνα στα οποία μπορούν οι τηλεθεατές να επικοινωνήσουν με το νοσοκομείο που είναι ο κύριος Ζαχαράκης, για να έχουμε μια δωρεάν ιατρική εκτίμηση. Πείτε μας δύο λόγια πάλι, τι περιλαμβάνει αυτή η ιατρική εκτίμηση στο νοσοκομείο σας. Όπως ανέφερα στην αρχή της εκπομπής σας, με τους συνεργάτες μου στην κλινική Ιασό General, έχουν πρόσφατα δημιουργήσει μια μονάδα χειρουργικής ανωτέρου πεπτικού, όπου αντιμετωπίζονται όλες οι χειρουργικές παθήσεις του ισοφάγου και του στομάχου. Η μονάδα αυτή, πέρα από το χειρουργικό κομμάτι, στελεχώνεται από εξειδικευμένους γιατρούς και συναφών ειδικοτήτων, τους οποίους χρειαζόμαστε, όπως γαστρολόγους, ογκολόγους και ακτινολόγους, και λειτουργεί στα πρότυπα αντίστοιχων κέντρων του εξωτερικού, παρέχοντας εξειδικευμένη γνώση και θεραπεία σε ασθενείς που έχουν προβλήματα είτε με τον ισοφάγο είτε με το στομάχι. Στα πλαίσια της λειτουργίας αυτής της μονάδας λειτουργούν τακτικά εξωτερικά ιατρεία, τα οποία στον χώρο της κλινικής του Ιασό General 2 φορές το μήνα, κάθε δεύτερη Παρασκευή δηλαδή του μήνα, όπου ασθενείς που με αντίστοιχα προβλήματα, όπως ανέφερα, που άπτονται της παθολογίας του ισοφάγου του στομάχου, που χρειάζονται βοήθεια, μπορούν να απευθυνθούν έτσι ώστε να λάβουν τη συμβουλή, τη θεραπεία ή ό,τι χρειαστεί τέλος πάντων σε κάθε περίπτωση. Ναι. Με την ευκαιρία παρουσίας στην εκπομπή και ως διευθυντής αυτής της μονάδος, όπως αναφέρατε, θα θέλαμε να δώσουμε την ευκαιρία σε κάποιους από τους τηλεθεατές σας να μας επισκεφτούν δωρεάν τις επόμενες εβδομάδες, έτσι ώστε να τους βοηθήσουμε αφιλοκερδώς. Επειδή κλείνουμε, θέλετε να πείτε έτσι ένα μήνυμα προς τους τηλεθεατές, αν και το είπατε στο μέσο περίπου της εκπομπής, ότι ο καρκίνος είναι ιάσιμος, αλλά πέρασε το μήνυμά σας για έγκαιρη διάγνωση, πρόληψη, δεν ξέρω τι θέλετε για το ανώτερο πεπτικό. Το σημαντικό σε αυτές τις περιπτώσεις, στην ιατρική το πιο σημαντικό είναι η πρόληψη. Το σημαντικό είναι οι ασθενείς να μην αρρωσταίνουν και να μην χρειάζονται να φτάνουν στους γιατρούς. Οπότε η πρόληψη, δηλαδή η πρόληψη, ο υγιεινής τρόπος ζωής, η διακοπή του καπνίσματος, η ορθολογική κατανάλωση αλκοόλ είναι τα πιο σημαντικά μέτρα, έτσι ώστε να αποφύγουμε την πιθανότητα εμφάνισης ισοφαγογαστρικού καρκίνου. Από τη στιγμή που έχουμε ονοχλήματα, το μήνυμά μου είναι να πάμε στον γιατρό, να μην φοβηθούμε. Συνήθως δεν θα είναι κάτι το σημαντικό, αλλά αν υποκρύπτεται κάτι, πρέπει να το προλάβουμε σε αρχικά στάδια, γιατί σε αυτή την περίπτωση σε ένα εξαιρετικά υψηλό ποσοστό μπορούμε να προσφέρουμε ίαση στους ασθενείς μας. Και αυτό θέλω να είναι και το μήνυμα. Έτσι. Και είπαμε και τα στοιχεία εκείνα που πρέπει να κάνουν κάποιον να υποπτευθεί ότι κάτι σοβαρότερο συμβαίνει για να πάει στο γιατρό, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Ζαχαράκη, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε στο Αύριο της Υγείας και από τη Θεσσαλονίκη. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν τιμή μου και ελπίζω να σας ξαναδώ σύντομα. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ. Στο σημείο αυτό, εμείς θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και όταν επανέλθουμε θα μιλήσουμε για ένα ορθοπαιδικό ζήτημα που πιστεύω ότι έχει ενδιαφέρον και θα σας κρατήσει την προσοχή και έχει να κάνει με τη διαδερμική χειρουργική των άνω άκρων με τη βοήθεια του καλεσμένου μας ορθοπαιδικού. Οπότε, μείνετε μαζί μας!